Κρίσιμη σήμερα για την ΑΕΚ, αφού ο Φερνάντο Σάντος, ο προπονητής της Εθνικής Ομάδας Πορτογαλίας, αντιμετωπίζει με την Πορτογαλία την ομάδα των Σκοπίων και η ΑΕΚ είναι σε αναμονή. Ίσως να μην είναι καθοριστική η σημερινή. Η Πορτογαλία, όπως είπαμε, αντιμετωπίζει τη Βόρεια Μακεδονία στο Ραγκάο με έπαθρο την πρόκριση στο Μουντιάλ και σε περίπτωση αποκλεισμού θεωρείται δεδομένο ότι ο 67χρονος προπονητής δεν θα συνεχίσει τον πάγκο της. Σε αυτό το σενάριο, η Ένωση έχει πάρα πολλές πιθανότητες να συμφωνήσει με τον Φερνάντο Σάντος. Στο μεταξύ, συνεχίζεται η προετοιμασία για τον τέρμι της Κυριακής με τον Ολυμπιακό για την τρίτη αγωνιστική. Δύσκολα θα είναι διαθέσιμοι σε αυτό το μάτσο ο Γιώργος Τζαβέλας και ο Αντρές Σιμόες. Ο πρώτος επέστρεψε με ενοχλήσεις από την Εθνική. Χθες έκανε εξετάσεις και υπάρχει ανησυχία για ελάφρα θλάση. Ο δεύτερος έχει κάποιο πρόβλημα στην ποδοκνημική και λογικά δεν θα είναι 100% έτοιμος. Ο Νόρντιν Άμραμπατ με την επιστροφή του από την Ολλανδία έδωσε εξηγήσεις στην ΑΕΚ και στον εκτελεστικό διευθυντή, τον Γιάννη Παπαδημητρίου, για τις δηλώσεις του και ξεκαθάρισε πως είναι συγκεντρωμένος στις υποχρεώσεις του και πως θα ήθελε να μην δημιουργεί προβλήματα στην ΑΕΚ. Δεν είχα την παραμικρή πρόθεση, λέει, να δημιουργήσω πρόβλημα στο κλαμπ και πραγματικά δεν περίμενα ότι η τοποθέτησή μου θα δημιουργούσε τόσο μεγάλο θέμα. Σέβομαι απόλυτα την ΑΕΚ και τις υποχρεώσεις μου. Δεν έχω δώσει το παραμικρό δικαίωμα και το μυαλό μου συγκεντρωμένο στο 100% στα μάτς που απομένουν μέχρι το τέλος προκειμένου να επιτευχθεί ο στόχος της κατάκτησης του ευρωπαϊκού εισιτηρίου, είπε ο Νόρντιν Άμραμπατ. Μάλιστα, κατέληξε λέγοντας: δεν είπα τίποτα αρνητικό για την ομάδα μου, δεν έχω το παραμικρό παράπονο και το μοναδικό μου πρόβλημα που εξέφρασα είναι ότι εδώ και αρκετά χρόνια μου λείπουν τα παιδιά μου. Όλα αυτά όμως δεν είναι της παρούσης.